Κάθε αλλαγή ξεκινάει από μια ιδέα και εμείς έχουμε πολλές. Είμαστε η νέα γενιά φαρμακοποιών. Με πάθος, ιδέες και όρεξη για δουλειά. Με αγάπη και μεράκι για ό,τι κάνουμε. Θέλουμε ένα σύλλογο πιο κοντά στο φαρμακοποιό. Ένα σύλλογο που ακούει. Που στηρίζει τους νέους φαρμακοποιούς. Που βλέπει μπροστά, στην καινοτομία, στην εκπαίδευση, στην κοινότητα. Που κάνει τη φωνή μας να μετράει. Αλλάζουμε το φαρμακείο, εξελίσσουμε το σύλλογο. Δουλεύουμε στην πράξη, όχι στα λόγια. Όλοι μαζί για όλους. Θέλουμε ένα σύλλογο που εξυπηρετεί πραγματικά τους συναδέλφους. Στόχος μας είναι ένας φαρμακευτικός σύλλογος σύγχρονος, λειτουργικός και εξωστρεφής, δίπλα σε κάθε φαρμακοποιό. Ανανεώνουμε το παρόν, χαράσουμε το μέλλον. Η νέα εποχή των φαρμακοποιών ξεκινάει τώρα. Με ενότητα, όραμα και αποτέλεσμα. Είμαστε μια νέα νοοτροπία. Φέρνουμε προοπτική. Μαζί αλλάζουμε το σήμερα των φαρμακοποιών. Και χτίζουμε το αύριο που μας αξίζει. Η αλλαγή δεν είναι σύνθημα. Είναι στάση, αξιοπρέπεια και δουλειά. Η συμμετοχή μας είναι η δύναμή μας. Η ανανέωση, ο κοινός μας στόχος. Νέα ομάδα, νέα εποχή. Η φωνή των φαρμακοποιών δυναμώνει. Ανανεωτική προοπτική φαρμακοποιών.